Σε ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και συνάδελφοι. Εμένα μου άρεσε το θέμα που μου έδωσε. Πάντα ο Λουκιανός πάντα διαλέγει θέματα που με βάζουν να σκεφτώ. Και σκέφτηκα τι ενέσιμα έχουμε σε διάφορα κλάσματα των λιπιδίων. Και έχουμε εδώ πέρα, γι' αυτό σας μοίρασα έτσι, φάρμακα που κατεβάζουν την LDL, ενέσιμα θα συζητάμε πάντα, φάρμακα που κατεβάζουν τα τριγλικίδια, που ανεβάζουν την HDL και την LPα που κατεβάζουν. Και μετά θα σας πω λίγο για το λαγόριθμο, που έτσι και πολλά πράγματα μας είπε και ο κ. Βλαχόπουλος, οπότε καλά είναι να συγκεντρωθούμε σε αυτά που πούμε. Όσον αφορά τις LDL, τα φάρμακα που κατεβάζουν την LDL, τα ξέρουμε, είναι ρητίνες, στατίνες, ζητιμίμπη, κολεσεβελάμι, λομιταπίδι, ευολοκουμάμπ. Και τώρα αρχίζουμε τα ενέσιμα. Αυτά είναι ευολοκουμάμπ, ηλιροκουμάμπ, νικλίσιραν, ευινοκουμάμπ, βουπανόσαρσεν και μπεμπαντόικοξι. Ποια είναι από αυτά ενέσιμα? Είναι ευολοκουμάμπι, αλιροκουμάμπι, νικλίσιραν που έχετε ήδη ακούσει, ευινοκουμάμπι, αυτό έχει αποσυρθεί, και μπεμπαντόικο acid που είναι σε ταμπλέτες, το οποίο έτσι και αλλιώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Άρα να δούμε τι κάνουν αυτά τα ενέσιμα φάρμακα. Μας έχουν ήδη πει πολύ ωραία πράγματα, εγώ απλώς συμπληρώνω ότι βλέπουμε ότι μέχρι τώρα μιλούσαμε ότι είναι μόνο 2,5-3 χρόνια, οπότε εγώ έχω επιλέξει μόνο τις μελέτες αυτές, οι οποίες έχουν δείξει λίγο παραπάνω χρόνια που έχουν χορηγήσει τους ρυθμιστές της πρωτεΐνης PCSK9, και έτσι βλέπουμε εδώ πέρα τη φουρνιέ Ολέ, η οποία έχει κρατήσει πάνω από 8 χρόνια. Οι ασθενείς έχουν δείξει ότι ο τόφυλος συνεχίζεται, άρα αρχίζουμε και φοβόμαστε λιγότερο να χρησιμοποιούμε αυτά τα φάρμακα. Το ίδιο είναι και στα secondary endpoints και το ίδιο είναι στη θνησιμότητα. Βλέπετε πάρα πολύ ωραία ότι από τότε που ξεκίνησε να ξεχωρίζουν, το εικονικό φάρμακο είναι αυτό. Βέβαια, μη σας μπερδεύει τι σημαίνει εικονικό φάρμακο. Εικονικό φάρμακο δεν σημαίνει ότι δεν παίρνουν άλλα φάρμακα. Είναι φάρμακα τα οποία χορηγούνται πάνω στα φάρμακα που παίρνουν ασθενείς, δηλαδή στις στατίνες, μεγάλες δόσεις στατίνων, και ζετιμίμπι, όχι τόσο πολύ που θα θέλαμε. Και βλέπετε, αυτά ήταν ανοιχτές μελέτες μετά και ακολούθησαν, δηλαδή γύρω στα 8 χρόνια, ξέρουμε, και όσον αφορά την ασφάλεια ήταν πάρα πολύ καλή. Και μετά αυτό που είπε και ο σχολιαστής μας, ο κύριος Κοσμάς, και ευχαριστώ πολύ που είπατε και για τα τριγλικίδια πολλά που μου αρέσουν, μοιράσαν τους ανθρώπους ανάλογα με τις μείωση της LDL, και όπως έχει δεχτεί, ακόμα και αυτοί που είναι κάτω από 20 που έχουν κατεβεί, ας πούμε αυτός εδώ πέρα συγκριτικά που κατεβήκαν πάνω από 70, βλέπετε αυτοί είναι κάτω από 20 και αυτοί είναι με 70. Έχουν τεράστια διαφορά όσον αφορά την έκβασή τους. Άρα δεν είναι, πρέπει αυτό που είπε και ο Βλαχόπουλος, αυτό που είπε και ο Ρίχτερ, κατεβάζουμε όσο μπορούμε. Εγώ δεν θα ξεχάσω ένα review του Brown και Steinberg, που πήραν και μάλιστα Νόμπελ πάνω σε αυτό, που είπανε ότι η LDL χολυστερόλ που κυκλοφορεί στο πλάσμα είναι αυτή που δεν τα χρειάζονται τα κύτταρα. Απλώς ακόμα δεν τολμάμε να την κατεβάσουμε σε 0. Οπότε έστω να φτάσουμε και εκεί που είμαι μέχρι τώρα, φαίνεται να είναι πολύ safe, να μην έχει κανένα πρόβλημα. Το ίδιο είχε δείξει εδώ πέρα και όσον αφορά τα συμβάματα που ήταν εδώ. Βλέπετε και εδώ που είναι μπλε είναι το κάτω από 20, όχι, το κόκκινο είναι κάτω από 20 και το μπλε είναι πάνω από 70. Και το ίδιο είχε δείξει και η μελέτη Odyssey, και αυτή πήρε άτομα με οξύ στεφανιό σύνδρομο, και βλέπετε η μελέτη σταμάτησε στα 2,2 χρόνια, αλλά συνέχισαν γύρω στα 6.500 συνεχίσαν και παίρναν το φάρμακο. Συνεχίζει, βλέπετε αυτές οι καμπύλες, και ξεχωρίζουν χωρίς να έχουν σοβαρές παρενέργειες. Διαφορά δηλαδή. Και στην Ελλάδα τι έχουμε? Οι μελατυχοί μας που είχαν μαζί με τον κύριο Ραλίδη και Βλαχόπουλο, τα είχαν σκεφτεί αυτά, πολύ ωραία μελέτη, 132 άτομα, είχαν φτάσει στο θεραπευτικό στόχο του LDL ανάλογα με την ομάδα κινδύνου, 56% τα άτομα, που δεν ήταν άσχημο. Μην ξεχνάτε ότι εκείνη την εποχή δεν μπορούσαμε να γράφουμε τα PCSK9, τους ρυθμιστές του PCSK9, αν δεν ήταν πάνω από 100. Πάνω από 100 η LDL. Γι' αυτό φαίνεται και δεν είχαμε και τόσο εύκολη, δεν χορηγήσαμε τόσο εύκολα σε αυτούς που έπρεπε να πάρουν για να μειώσουν την LDL. Και το increase μας το έχει πει πολύ ωραία
κ. Βλαχόπουλος, το εκτίς ενδιαφέρει, υπάρχουν 2 ειδών φάρμακα. Το PCSK9 regulator ήταν μονοκλονικό, αυτά που είχαμε Evolocumab και Alirocumab, και το άλλο που είναι πάνω σε RNA. Είναι μια πολύ ωραία σκέψη και με αυτόν τον τρόπο και χάρη σε αυτόν τον υποδοχέα που δεσμεύεται στο υπατικό κύτταρο, μικρότερες δόσεις, ευκολότερα μπαίνει, δεν έχει τόσες παρενέργειες και βέβαια και με τον τρόπο που πηγαίνει, που σας το έχει πει λιγάκι ο κ. Βλαχόπουλος, είναι ότι μπαίνει με 2 λυσίδες, η μία λυσίδα μετά φεύγει, το υποδοχέας φεύγει και από εδώ, η μία λυσίδα φεύγει και η άλλη αλυσίδα μπορεί να κυκλοφορήσει και τι κάνει? Σταματάει την κωδικοποιημένη από το mRNA την πρωτεΐνη, για να μην παραχθεί μέσα στα ριβόσωματα. Και βέβαια αυτό, ενώ πρώτο καιρό δίνουμε τη δόση πρώτη φορά, μετά από 3 μήνες, και μετά συνέχεια δίνουμε μετά από 6 μήνες. Με πολύ καλά αποτελέσματα. Μελέτες είναι πολλές, είναι η Orion, ονομάστηκαν όλες Orion. Σας το έχει δείξει ο κύριος, πότε προχωράω πιο γρήγορα, ο κύριος Βλαχόπουλος. Έχουμε 48 με 50% μείωση LDL, καλά αποτελέσματα. Πάμε στα τριγλικερίδια. Τα τριγλικερίδια έχουν φιβράτες, ω3 τα ακούσατε, κακώς που τα λέμε ω3, αλλά μέχρι τότε τα δίναμε σαν ω3. Και μάλλον στα τριγλικερίδια ενδεχομένως να συνεχίζουμε να δίνουμε πιο απλά, όπως είναι το μακόρ. Και σε ενέσιμα είναι η βολανεσαρσένη και ο λεζαρσέν, το οποίο είναι σε μελέτη ακόμα. Το βολανεσαρσέν είναι ένα φάρμακο που το δίνουμε, σε άτομα που έχουν οικογενής χιλομικρονεμία, γιατί τι κάνουν αυτά? Είναι φάρμακο που ρυθμίζει την απολυποπρωτεΐνη σε 3. Η σε 3 δρά πολύ εύκολα, τι κάνει? Δεν αφήσει να λειτουργεί η λιποπρωτεϊνική λιπάση. Άρα, όταν εμείς καταστέλουμε έχουμε λιγότερες από σε 3 στο πλάσμα, έχουμε λιγότερο όσον αφορά, έχουμε αυξημένη δράση της λιποπρωτεϊνικής λιπάσης και με τόσο απλό τρόπο μειώνονται τα τριγλικερίδια. Οπότε χωρηθήκανε για την ώρα στην οικογένεια familial hypercholesterolemia syndrome. Μπορεί να κατεβάσει τα τριγλικερίδια 60 με 90%. Το μόνο πρόβλημα έχει βέβαια ότι η παρενέργεια του είναι να μειώνει τα αιμαπετάλια, οπότε γι' αυτό συνεχίστηκε και εξετάζεται το επόμενο φάρμακο. Οι παρενέργειες της πάθησης που έχουν τα άτομα αυτά, ευτυχώς και είναι πολύ σπάνια, είναι οι παγκρεατίτες που πολλές φορές τους φτάνουν να τους σκοτώσουν. Η παγκρεατίτα, μην ξεχνάτε ότι μέχρι ακόμα τώρα έχει περίπου 30% θνησιμότητα, δηλαδή από τις παθήσεις οι οποίες δεν πρέπει να συμβεί και οπωσδήποτε πρέπει να προστατεύουμε αυτούς τους ανθρώπους. Η διάγνωση, το πρόβλημα μόνο με τη βολοσαρσένη είναι ότι για να το γράψεις το φάρμακο πρέπει να έχεις DNA ανάλυση, πρέπει να βρεις δηλαδή την λιποπρωτεϊνική λιπάση mutation, και αν δεν έχεις δεν μπορεί να το γράψεις. Που σημαίνει που πολλές φορές ξέρουμε και από την οικογενή προχωστηρεμία ότι πολλά άτομα έχουν φαινότυπο της οικογενής προχωστηρεμίας, ακόμα και ομόζη, και δεν μπορούμε να βρούμε το DNA που είναι η μετάλλαξη. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Εγώ έχω τώρα 2 παιδιά που έχουν κανονικά κλινικό σύνδρομο και αυτό μπορείς να το βρεις πολύ εύκολα, γιατί έχει γίνει και σκορ για αυτούς για να το ψάξεις, και δεν μπορούσαν να το γράψει το φάρμακο. Και ευτυχώς η μαμά τους ήταν στρατιωτικός, οπότε το φέρνουν από άλλο δρόμο. Αυτές είναι οι μελέτες που έχουν γίνει, και έχει ο λεζαρσέν, το οποίο στην Ελλάδα εγκρίθηκε ένα κέντρο να τη δουλέψει, είναι του κ. Ραλίδη. Θα δούμε τι θα δείξουν. Φαίνεται να είναι πάρα πολύ καλό. Οι μελέτες είναι μια μελέτη φάση 1 και 5 μελέτες φάση 5, δεν έχουν όλες δημοσιευθεί. Φαίνεται να μην έχει τις παρενέργειες που έχει το βολανεσαρσέν. Δηλαδή νομίζω δεν θα έχει μείωση των αιμοπαταλίων. Που εγώ δεν τα έχω δει στα δικά μου παιδιά αυτά τα 3 που τα δίνω, γιατί έτσι κι αλλιώς η ένταση γίνεται κάθε 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες. Αν λίγο του πέσει αιμοπατάλι, τότε αραιώνουμε λίγο την ένεση και έτσι δεν έχω δει. Δηλαδή τη χορηγούμε εδώ και χρόνια τώρα. Πάμε για την HDL. Για την HDL για την ώρα υπήρχε ένα ενέσιμο που δεν σας το λέω γιατί έφυγε αμέσως, ήταν ένα ενέσιμο CTP inhibitor. Τώρα όλα τα άλλα είναι σε χάπια και δεν φτάνει σε αυτό. Τα πιο πολλά έχουν φύγει, ακόμα μελετιέται ο Μπίσα και Τράμπι. Οπότε περιμένουμε. Η HDL μάλλον για την ώρα δεν θα μας απασχολήσει από ό,τι φαίνεται.
Και πάμε για την LPA. Η LPA βγάζει 2 και ακόμα συνεχίζουν και άλλες ενέσεις που ακόμα δεν έχουν ονομασίες, αλλά έχουν αριθμό. Πελεκάρσαν και Ολπάσιραν. Το Ολπάσιραν συμμετέχουμε και εμείς στις μελέτες αυτές. Καλά φαίνονται να είναι τα αποτελέσματα. Το Πελεκάρσαν είναι φάρμακο άσο, που τι σημαίνει αυτό που έχουμε πει. Βγαίνει για να γίνει κάποια πρωτεΐνη πρέπει οπωσδήποτε να παίρνει πληροφορίες από το DNA, μέσα στο RNA φεύγει εκτός από το πυρήνα και μέσω των ριβοσωμάτων γίνονται αυτές τα αμινόξυδα εδώ πέρα και γίνεται η πρωτεΐνη. Αν εμείς σταματήσουμε εδώ πέρα, κολλήσουμε κάτι και δεν θα αφήσουμε να γίνει αυτή η πρωτεΐνη, με αυτόν τον τρόπο, πολύ απλό τρόπο, γίνονται αυτά τα φάρμακα. Καλά φάρμακα, πιστεύω ότι θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Η άλλη είναι, το Alpisaran είναι sRNA, είναι με τον ίδιο τρόπο που σας έχω δείξει όπως είναι το Inclisiran. Φαίνεται ότι θα έχουν καλό αποτέλεσμα. Δεν έχουμε εμείς ακόμα, γιατί είναι blind. Εμείς έχουμε βάλει ήδη, και ο κύριος Ζαλίδης έχει βάλει 15, εγώ έχω βάλει 10. Φαίνεται να είναι καλά. Δεν ξέρουμε εμείς ακόμα η LPA πόσο είναι, αλλά θα τα μάθουμε σύντομα. Τώρα, όσον αφορά το αλγόριθμο, θα πω μόνο για αυτόν, γιατί τα άλλα τα έχει πει ο κ. Ρίχτερ. Εγώ θα πω για έναν ασθενή που έρχεται σε εσάς και δεν έχει στεφανία νόσο, δεν είναι τερόζυγος και δεν παίρνει φάρμακα. Τι πρέπει να κάνουμε? Το πιο βασικό που πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε βέβαια τι άλλο έχει. Έτσι. Καπνίζει, πόσα κιλά είναι, αν είναι καθιστική ζωή, αν στην οικογένεια έχει στεφανία νόσο, αν έχει λιπόδες ύπαρ, που το έχουμε πει πολύ ωραία, ή τα κορίτσια αν έχουν πολυκαιστικές, παίζει ρόλο, ρευματοπάθειες αν υπάρχουν. Όλα αυτά πρέπει να τα ψάξουμε, LPA, από Β και όλα αυτά. Πες ότι δεν έχει τίποτα και έχει ένα LDL 110. Δεν κάνεις τίποτα, τον παρακολουθείς. Αν είναι μεταξύ 110-150, μπορείς να ξεκινήσεις κάποια φάρμακα. Στατίνες, μπορεί να δώσεις και λίγο ζετιμίμπι. Συνήθως πέφτουν πολύ εύκολα. Δεν χρειάζεται και να είναι και ισχυρή στατίνη. 30 με 40% θες να κατεβάσεις εδώ πέρα, οπότε δεν έχεις κανένα πρόβλημα, το κατεβάζεις. Αν είναι πάνω από 150, κάνεις όλες τις αλλαγές και ακόμα σε αυτούς, αν τυχόν δεν φτάσει στο στόχο και έχει και άλλους παράγοντες, μπορεί να χορηγήσεις και το PCSK9. Στα άλλα, μας τα έχει πει ωραία ο κύριος Ρίχτερ, Βλαχόπουλος. Βλέπετε ότι ανάλογα με πώς έρχεται ο ασθενής, αν δεν έχει πάρει φάρμακο και είναι στο νοσοκομείο, ξεκινάμε με μεγάλες δόσεις φαρμάκων, κοιτάζουμε σε 48 ώρες πώς είναι και πάρουμε έτσι. Εδώ πολύ πιο εύκολα δίνουμε PCSK9. Στο πρώτο, στον ασθενή, μάλλον δεν χρειάζεται, σπάνια θα χρειαστεί να φτάσουμε να δώσουμε PCSK9 ρυθμιστή, ενώ εδώ σε αυτούς τους ασθενείς πολύ πιο ευκολότερα. Εγώ τι κάνω στους ασθενείς? Όταν προβλέπω, γιατί μπορεί να ξέρεις πόσο % θα πέσει. Εγώ ξέρω ότι η στατίνη, η ζετιμίμπι θα πέσει 50-60%. Αν συνεχίζει και έχει 180 ας πούμε, LDL ή 150 LDL, ξέρω ότι πρέπει ήδη να γράψω το χαρτί για το PCSK9, να τον βοηθήσω τον ασθενή, να μην χάνουμε και χρόνο. Το ίδιο γίνεται και όταν ο ασθενής παίρνει φάρμακα. Αν παίρνει φάρμακα και έπαθε επεισόδιο, ξέρουμε ότι πρέπει να φτάσουμε και στα 40, οπότε κατεβάζουμε όλα αυτά, πολύ εύκολα φτάσουμε στα PCSK9. Δηλαδή, τι κάνουμε δηλαδή τώρα, ποιο είναι? Πρώτον, πρέπει οπωσδήποτε να φτάσουμε στους στόχους που έχουμε πει, τους καταλαβαίνουμε πια, τους ξέρουμε, δεν τους φοβόμαστε. Δεν ξέρω, υπάρχουν ακόμα γιατροί που πιστεύουν ότι η χολυστερόλη δεν είναι τόσο κακή. Έλα ρε αδερφέ, δεν είναι πώς κάνεις έτσι. Και συνήθως συμβαίνει αυτό στις γυναίκες, και το λέω αυτό με το τραπέζι το προηγούμενο που ήταν και για τις γυναίκες που λέγαμε. Για κάποιο λόγο πιστεύουμε ότι οι γυναίκες νοσούν λιγότερο. Δεν το έχω καταλάβει αυτό γιατί το πιστεύουμε, ή όπως εμένα μου έρχονται παιδάκια με οικογενή προχωστρεμία και λένε από τώρα, γιατί λέω δεν υπάρχουν παιδιατρικά νοσοκομεία, υπάρχουν δηλαδή ηλικίες όταν υπάρχουν τα νοσήματα. Θεραπεύουμε όχι ανάλογα με την ηλικία, ενδεχομένως τους πολύ μεγάλους να μην θες να θεραπεύσεις, ή αυτούς που έχουν νοσήματα από τα οποία θα τους σκοτώσουν μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Αλλιώς θεραπεύουμε όλους, δεν είμαστε ρατσιστές αυτά. Οπωσδήποτε θα κοιτάζουμε το στόχο, θα κοιτάζουμε τη συμμόρφωση και πόσο μπορεί να το πάρει, και βέβαια εύκολα δίνουμε φάρμακα, το PCSK9. Αν χρειαστεί, τα δίνουμε. Δίνουμε ό,τι όπλα έχουμε. Πολύ ωραία που το έχει πει ο συντονιστής. Ό,τι όπλα έχουμε, τα δίνουμε. Ευχαριστώ πολύ.